Ιστορίες για τα δικά μου Χριστούγεννα, Μάνος Κοντολέων, εικονογράφηση Φωτεινή Στεφανίδη, εκδόσεις Πατάκη. Χριστουγεννιάτικο δέντρο στο πεζοδρόμιο. Όταν πέρασαν οι γιορτές των Χριστουγέννων, από το δέντρο που είχαν στολίσει σε ένα σπίτι, του έβγαλαν όλα τα στολίδια και μετά το κατέβασαν έξω στο δρόμο και το άφησαν στο πεζοδρόμιο, δίπλα στο μεγάλο κάδο για τα σκουπίδια. Από εκεί θα περνούσε το φορτηγό του Δήμου για να το μαζέψει. Ήταν απόγευμα και έκανε κρύο. Φύσαγε και ένας δυνατός βοριάς, και έτσι το καημένο το δέντρο μας ήταν πολύ λυπημένο. Θυμόταν τη ζέστη που είχε στο καιρό βρισκόταν μέσα στο σαλόνι του σπιτιού. Θυμόταν τα δύο παιδιά της οικογένειας που κάθε βράδυ στεκόντουσαν μπροστά του και τραγουδούσαν τα κάλαντα. Θυμόταν και τα πολύχρωμα στολίδια που κρεμόταν στα κλαριά του και τα φωτάκια που λάμπανε ανάμεσα στα μυτερά και λεπτά σαν βελόνες φιλαράκια του. Τώρα τίποτα από όλα αυτά δεν είχε. Μονάχο του βρισκόταν και οι βελόνες του είχαν σχεδόν ξεραθεί. Ο άνεμος του κούναγε τα κλαριά και το σκοτάδι που έπεφτε ήταν πολύ βαρύ. Αχ, πού ήταν εκείνα τα κόκκινα, τα κίτρινα, τα μπλε φωτάκια που ολονάζει να βοσβήνανε. Και το δέντρο μας, αν γινόταν να δακρύσει, θα δάκρυζε. Όμως τα δέντρα δεν έχουν δάκρυα, μονάχα τα κλαριά τρίζανε, έτσι όπως τα χτυπούσε ο αέρας. Και ήταν ένας λυγμός αυτά τα τρεξίματα. Και τότε το δέντρο άκουσε μια λεπτή φωνούλα να το ρωτά: «Τι έχεις και κλαις, δεντράκι?» Ήταν ένα καπάκι από ένα μπουκάλι πορτοκαλάδας που το ρωτούσε. Βρισκόταν πάνω στον κάδο με τα σκουπίδια. Το δέντρο αναστέναξε. «Αχ, και τι δεν έχω», είπε και άρχισε να λέει τον καημό του στο καπάκι. Εκείνο, αφού άκουσε όσα είχε να του πει το δέντρο, ξαναμίλησε. «Λοιπόν», είπε, «μπορούμε κι εμείς εδώ να σου κρατήσουμε συντροφιά. Μπορούμε κι εμείς να σε στολίσουμε». «Εσείς να με στολίσετε», ξαφνιάστηκε το δέντρο. «Να, μη σας προσβάλλω, αλλά εσείς είστε σκουπίδια». «Ναι, σκουπίδια είμαστε. Αλλά ποιος σου λέει πως και τα σκουπίδια δεν έχουν τη δική τους ομορφιά? Πως δεν μπορούν κι αυτά σε κάτι να φανούν χρήσιμα, ακόμα και δώρα να προσφέρουν στους άλλους», είπε το καπάκι και αμέσως χάθηκε ανάμεσα στις σακούλες που βρισκόντουσαν μέσα στον κάδο. Και σε λίγο, μέσα από το σωρό των σκουπιδιών ξεπετάχτηκαν 3 κίτρινα καπάκια πορτοκαλάδας, 4 ασπροκόκκινα καπάκια κοκακόλας, καμιά 10 πολύχρωμες κορδέλες περί τυλίγματος, μερικές σχισμένες σελίδες περιοδικών, κάτι ξεραμένα κάστανα, λίγη μισομαραμένη νάρκηση, ένα κουκλάκι που είχε μόνο ένα χέρι, τα φτερά μιας μαδημένης γαλοπούλας, ένα μισοφαγωμένο κομμάτι βασιλόπιτα, ένα άδειο πακέτο σπίρτα. Όλα αυτά τα σκουπίδια βγήκαν από τον κάδο και σκαρφάλωσαν πάνω στα κλαριά του δέντρου. Αχ, και πόσο όμορφα το στολίσανε, με όμορφα χρώματα, με περίεργα σχέδια. Και τότε, μέσα από τον κάδο, ξεπρόβαλε μια ραγισμένη φυσαρμόνικα. Ο αέρας, που είχε καταλάβει το σκοπό των σκουπιδιών, άρχισε να φυσά ανάμεσα στα κενά της φυσαρμόνικας, και αυτή τότε έβγαλε κάποιες γλυκές νότες. Μια χριστουγεννιάτικη μελωδία. Μέσα στην κρύα νύχτα, εκεί στο παγωμένο πεζοδρόμιο, αν τύχαινε κάποιος διαβάτης να περνά, θα έβλεπε ένα πεταμένο χριστουγεννιάτικο δέντρο να είναι στολισμένο με πολύχρωμα σκουπίδια και θα έλεγε: «Τι όμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο!» Και μπορεί να μην έτυχε να περάσει κανείς διαβάτης, αλλά όλα αυτά τα είδε ένα μικρό αστέρι και είπε να μπει και αυτό στην παρέα που γιόρταζε καθυστερημένα τη γέννηση του Χριστού. Και άφησε τον ουρανό και πήγε και ακούμπησε στην κορυφή του δέντρου, και μέχρι που άρχισε να χαράζει, εκεί έμεινε. Το επόμενο πρωί οι σκουπιδιάριδες περάσαν και μάζεψαν τα σκουπίδια. «Δείτε αυτό το δέντρο», είπε ένας από αυτούς. «Ποιος να το στόλισε με όλα αυτά τα σκουπίδια?» «Ποιος ξέρει», του απάντησαν οι άλλοι και έριξαν το δέντρο και τα στολίδια του μέσα στο φορτηγό. Και μονάχα το αστέρι που είχε ξαναγυρίσει στον ουρανό έμεινε να θυμάται τη μαγεία μιας καθυστερημένης νύχτας Χριστουγέννων. Στην αφήγηση η ορφανιώτη Ελένη. Εύχομαι σε όλους σας καλά Χριστούγεννα με αγάπη και υγεία. Και μην ξεχνάτε ότι χαρούμενα Χριστούγεννα είναι αυτά που τα περνάς με ανθρώπους που αγαπάς.